Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Good Life και σήμερα η θεματολογία είναι λίγο ιδιαίτερη και αφορά κυρίως τα παιδιά μας που μεγαλώνουν και καλούνται να αποφασίσουν τι θα ακολουθήσουν επαγγελματικά για να συνεχίσουν την πορεία τους. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον κύριο Μελέτη Μελετίου, ακαδημαϊκό διευθυντή από τη Σχολή Μηχανολογίας Αυτοκινήτου CAE και την Άνθια Χριστοδούλου, ψυχολόγο σύμβουλο ψυχοθεραπεύτρια. Και θα πάμε λίγο να δούμε κυρίως το επάγγελμα της μηχανολογίας αυτοκινήτου και με ποιον τρόπο θα κατευθυνθεί ένας νέος ή μια νέα, γιατί έχουμε δει και πολλά κορίτσια τελευταία χρόνια, εκεί. Πριν το πάρουμε και το βάλουμε στη σειρά, θέλω να πω κάτι που υπάρχει στην περιραίουσα ατμόσφαιρα και το έχουμε όλοι στο πίσω μέρος του μυαλού μας, ότι δεν παίρνεις εσύ τα γράμματα, πάνε να γίνει μηχανικός. Δεν παίρνεις εσύ τα γράμματα, πάνε να γίνει υδραυλικός. Θα πας στην τεχνική σχολή, δεν είσαι καλός. Δεν σου αρέσει το διάβασμα, πήγαινε στην τεχνική. Ισχύουν αυτά σήμερα, κύριε Μελετίου? Κοιτάξτε, ισχύουν αρκετά πράγματα, τα οποία θα ήθελα σήμερα να τοποθετήσω μέσα στο χρόνο που έχουμε, τις μέρες τις οποίες περνούμε τώρα, όπου οι νέοι προσπαθούν να βρουν τον δρόμο τους με συνοδοιπόρους τους γονείς, και έχουμε και την πλευρά της ψυχολογικής καταπώνησης. Γι' αυτό είμαστε εδώ για να τα συνδυάσουμε. Τι περνά ο καθένας έχοντας και τη ρετσινιά. Έμπαιρνεις τα γραμματάκια μου να πάει μηχανικός. Άλλο ένα βάρος στη ψυχή και των παιδιών και των γονιών, αλλά και εμάς που καλούμαστε να τους προσφέρουμε τον δρόμο, την ευκαιρία της σπουδής στη μηχανολογία αυτοκινήτων. Και μπορώ να πω ότι έτσι ευχαριστούμε που το συζητούμε, γιατί αρκετοί βασανίζονται αυτές τις μέρες με αυτό το θέμα, και ελπίζω να μπορέσουμε να δώσουμε έτσι μια μικρή, ας πούμε, βοήθεια, ώστε να σκεφτούν πιο σωστά, πιο ωφέλιμα για τα παιδιά τους και την πορεία τους. Άνθια μου, είναι ρετσινιά κάποιος να πάρει ένα επάγγελμα πρακτικό? Εξαρτάται πώς θα το προσεγγίσουμε και τη στάση που θα υιοθετήσουμε. Γιατί αντί να πούμε στο παιδί μας αυτό, μπορούμε να το πούμε και κάπως διαφορετικά. Ότι τι θα γινόταν αν όλοι στον κόσμο ασχολούνταν με ακαδημαϊκά επαγγέλματα, αν γίνονταν όλοι ακαδημαϊκοί δικηγόροι, γιατροί, ψυχολόγοι. Τι θα γινόταν? Θα είχαμε ελλείψεις σοβαρές στον κόσμο. Άρα όλα τα επαγγέλματα είναι χρήσιμα. Δεν μπορεί να είναι μόνο ορισμένα, έτσι. Έχω την εντύπωση ότι δεν ισχύει αυτόν όμως, τουλάχιστον στον τομέα σας, και θα μου το αναλύσετε εσείς κατά πόσον υφίσταται ή όχι, γιατί έναν παιδί που θέλει να ακολουθήσει αυτόν τον κλάδο, σίγουρα τα αυτοκίνητα δεν είναι όπως πριν 20, 30, 10 χρόνια. Η τεχνολογία έχει εξελιχθεί απίστευτα. Τα αυτοκίνητα μας κάνουν σχεδόν τα πάντα. Παρκάρουν μόνα τους, μας κρατούν στη σωστή πορεία, αλλά αφήσεις το τιμόνι σε ειδοποιούν. Είναι έξυπνα τα αυτοκίνητα. Άρα και ο μηχανολόγος πρέπει να είναι εξίσου έξυπνος για να μπορεί να τα διαχειριστεί. Ένα παιδί λοιπόν που θα ακολουθήσει αυτόν τον κλάδο, σίγουρα πρέπει να έχει γνώσεις ηλεκτρονικών υπολογιστών, φαντάζομαι. Να έχει καλή γνώση αγγλικών, φαντάζομαι. Να πιάνουν τα χέρια του, να πιάνει και το μυαλό του. Γιατί το αυτοκίνητο πλέον είναι και έξυπνο, δεν είναι μόνο έναν εργαλείο το οποίο θα μας κάνει τη δουλειά μας. Τι από αυτές τις δεξιότητες χρειάζεται έναν παιδί για να ασχοληθεί με τη μηχανολογία αυτοκινήτων? Σίγουρα το αυτοκίνητο έχει αλλάξει, η τεχνολογία του αυτοκινήτου έχει αλλάξει άρδιν, ειδικά την τελευταία 15 ετία. Μια αλματώδης ανέλυξη του αυτοκινήτου με συνδυασμό των ηλεκτρονικών,
με συνδυασμό συστημάτων για την απάπληση της μόλυνσης της ατμόσφαιρας, αλλά ειδικότερα στην αυτόνομη οδήγηση, δηλαδή συστήματα τα οποία υποβοηθούν τον οδηγό κατά την οδήγηση να μην εμπλακεί σε δυστύχημα. Και επίσης μια αρματώδης ανάπτυξη στα ηλεκτρικά υβριδικά αυτοκίνητα, όπου σήμερα κατακλείζουν την αγορά χωρίς να φαίνονται με μια βελούδινη έτσι εισδοχή στο χώρο, μοιάζοντας με τα προηγούμενα, αλλά κρύβοντας στην ουσία το μισό αυτοκίνητο να είναι συμβατικό όπως ήταν και το άλλο μισό να είναι ηλεκτρικό. Άρα όλα αυτά δείχνουν ότι ο μηχανικός που ήξεραμε προηγουμένως και υπήρχε η αντίληψη ότι ο μηχανικός είναι ένας μουζωμένος, ο οποίος τσιλιάται που κάνει στα αυτοκίνητα, να το πούμε έτσι. Σήμερα δεν υπάρχει. Σήμερα πρέπει να έχεις ιδιαίτερες δεξιότητες και ειδικότερα γνώσεις για να μπορέσεις να τις συνδυάσεις με την προσωπικότητα σου, ώστε να γίνεις ένας σύγχρονος μηχανολόγος. Και αυτό είναι το οποίο γίνεται σήμερα, επικρατεί και ζητάει τεχνολογία. Ζητά σύγχρονους μηχανολόγους οι οποίοι να γνωρίζουν πράγματι από ηλεκτρονικούς υπολογιστές, λογισμικά προγράμματα, να ξέρουν τα αναγκαία μαθηματικά, τα αναγκαία λέω μαθηματικά, άρα δεν μας ενδιαφέρουν τα ολοκληρώματα, οι δευτεροβάθμιες εξισώσεις κτλ. Αλλά μας ενδιαφέρουν αυτά τα οποία είναι αναγκαία, να κατανοήσουμε τα ηλεκτρονικά και να έχουμε και κριτική σκέψη, ώστε να μπορέσουμε να διαγνώσουμε, να κρίνουμε πού υπάρχουν τα προβλήματα, μετά να βάλουμε τη γνώση μας για να το αναλύσει, να το σχεδιάσει και μετά να βάλουμε τα χέρια μας, δηλαδή τις δεξιότητες μας, για να το επιδιορθώσουμε. Άρα πρέπει να έχουμε όλα αυτά που είπαμε, τις γνώσεις, τις ακαδημαϊκές, οι οποίες είναι ευπρόσδεκτες, αλλά το κυριότερο για μένα είναι οι ψυχοκινητικές ικανότητες, τις οποίες πρέπει να έχει κάποιος, ώστε να μπορεί να συνδυάσει την θεωρητική γνώση, ας πούμε, μαζί με τα χέρια. Και δεν είναι πολλοί που έχουν αυτά τα πράγματα. Άρα εμείς κοιτάζουμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν ειδικές δεξιότητες, ειδικές ικανότητες και χρειαζόμαστε να τις συνδυάσουμε μαζί με τη γνώση. Άρα οι μηχανικοί δεν είναι απλοί άνθρωποι κατ' εμένα, είναι άνθρωποι εξειδικευμένοι, είναι ειδικοί, στην ουσία είναι γεννημένοι για τούτη τη δουλειά νομίζω. Επειδή στο κέντρο που είσαι, Άνθια μου, για την Ιθάκη, κάνετε και επαγγελματικό προσανατολισμό. Βεβαίως. Ένας νέος 15-16 χρόνων που καλείται να διαλέξει αν θα πάει στο Λύκειο ή αν θα πάει στην τεχνική και από εκεί και πέρα να δρομολογήσει την πορεία του. Λαμβάνει υπόψη του στην επιλογή την προσωπικότητα, όπως ανέφερε ο κύριος Μελετίου, τις γνώσεις, τις δεξιότητες για να επιλέξει, και τι ρόλο παίζουν οι γονείς σε αυτό. Κοιτάξτε, οι ηλικίες δυστυχώς στις οποίες αναφέρεσαι, που είναι και οι ηλικίες που καλούμαστε να αρχίσουμε σιγά σιγά να παίρνουμε ένα δρόμο, να δρομολογούμε δηλαδή προς τα που θα κατευθυνθούμε σε ό,τι αφορά την επιλογή σπουδής και στη συνέχεια καριέρας, δυστυχώς είναι ηλικίες οι οποίες πρώτα απ' όλα δεν έχουμε διαμορφώσει ακόμη την προσωπικότητα μας, ο εγκέφαλος δεν έχει πάρει την τελική του μορφή, ακόμη οριμάζει και άρα δυστυχώς δεν είμαστε σε θέση να πάρουμε αποφάσεις που μπορεί να είναι, ας το πούμε, μη αναστρέψιμες ή καθοριστικές για το υπόλοιπο της ζωής μας. Έτσι. Επομένως, τα παιδιά έχουν αρκετά μεγάλο βάρος στους ώμους τους να πάρουν μια απόφαση που αφορά στο υπόλοιπο της ζωής τους, γιατί αν το σκεφτούμε καλά, οι περισσότερες ώρες του ξύπνιου μας ασχολούμαστε με το επάγγελμα μας, από εκεί που κερδίζουμε χρήματα. Και ο ρόλος του γονέα εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικός. Χρειάζεται να δρά ο γονέας ως στήριγμα και όχι ως επιβάρυνση, να μπορεί να είναι φάρος δηλαδή και όχι το τιμόνι, γιατί ακριβώς το παιδί δεν είναι σε θέση καλά να ξέρει τι θέλει ή τι χρειάζεται και δεν είναι η ώρα ο γονέας να σπρώξει στο παιδί δικές του προσδοκίες, δικά του ανεκπλήρωτα όνειρα ή παλιά αποθυμένα. Επομένως, η στάση του γονέα πρέπει να είναι συμπαραστάτης, όχι λήπτης αποφάσεων, να σταθεί με ενεργητική ακρόαση, δηλαδή να μιλά λιγότερον και να ακούει περισσότερον, να βοηθήσει το παιδί να ανακαλύψει τις κλίσεις του και να μπορέσει να αφουγκραστεί τις επιθυμίες του για να κάνει την πιο κατάλληλη επιλογή, αν γίνεται.
όσο γίνεται σε αυτόν τον νεαρό της ηλικίας. Αν ένας νεαρός ή μια νεαρή, κύριε Μελετίου, έρθει στη σχολή σας και σας πει ότι εγώ πιστεύω ότι θέλω να ακολουθήσω αυτό, ποια είναι τα βήματα τα οποία θα τον καθοδηγήσετε να κάνει? Θα του πείτε, ελάτε, γραφτείτε στη σχολή αμέσως? Ναι, εμείς δεν θέλουμε φοιτητές οι οποίοι ήταν το φως και μπήκαν. Εμείς θέλουμε γονείς οι οποίοι συνοδεύουν φοιτητές, υποψήφιους φοιτητές, να έρθουν κοντά μας, να μιλήσουμε, να αναλύσουμε σε γενικές γραμμές τι είναι μηχανολογία αυτοκινήτων και τι είναι γενική μηχανολογία, για παράδειγμα, που είναι μια παγίδα στην οποία πέφτουν αρκετοί. Να ακούσουμε τις απόψεις των γονιών, να ακούσουμε, συμφωνώ απόλυτα με το που είπατε, ότι οι γονείς πρέπει να καθοδηγούν, να βοηθούν, να φογκράζονται και να μην επιδιώκουν ευσεβοποθισμούς οι οποίοι θα εφαρμοστούν στα παιδιά τους. Τούτο είναι πολύ σημαντικό μέρος για μας και το ακούμε στην πρώτη συνέντευξη που έρχονται στη σχολή, αλλά παράλληλα ακούμε και το φοιτητή, σε ποιον επίπεδο βρίσκεται, από πού προήλθε, τι κάνει τώρα, οι γονείς του, είναι παραδοσιακή οικογένεια, ας πούμε, μήπως προσπαθούν να συνεχίσουν την παράδοση οι γονείς, ας πούμε, με ακόμα έναν νεαρό ο οποίος θα ακολουθήσει τη μηχανική που στην ουσία απλά παρασύρεται για να μπει σε το επάγγελμα. Αν διαγνώσουμε αυτά τα πράγματα, τότε εμείς προσπαθούμε να τον καθοδηγήσουμε στο τι να επιλέξει ανεξάρτητα με τον δικό μας κλάδο. Και επίσης μεγάλη προσοχή δίνουμε στο να διαγνώσουμε τις πραγματικές ικανότητες του παιδιού και όχι το τι νομίζουν οι γονείς ότι το παιδί μπορεί να κάνει. Το παιδί μπορεί να μην του αρέσουν καθόλου τα μαθηματικά. Μπορεί να έχει κακή σχέση με τη φυσική. Το φοβίζουν όλα αυτά τα πράγματα, ενώ οι γονείς νομίζουν ότι θα εξελιχθεί σε BSc, σε Master in Automotive Engineering, θα προχωρήσει, θα γίνει, ενώ το παιδί, η ουσία, το δυνατόν του σημείο είναι οι ψυχοσωματικές του ικανότητες που έχει μαζί με τη γνώση. Θα πρέπει τους γονείς να τους προσγειώσουμε κατά κάποιον τρόπο, να ακούσουμε και την άποψη του φοιτητή και να μπορέσουμε και εμείς να συμβουλεύσουμε αν πράγματι και στη συνέχεια να επιλέξουμε αν πράγματι είναι ένας υποψήφιος για μας, ναι ή όχι. Από τη στιγμή που έρχεται ένας νεαρός ή μια νεαρή στη σχολή και γίνεται η εγγραφή, αυτός ο κλάδος σε ποιους τομείς μπορεί να τους απορροφήσει? Δηλαδή θα έρθει ένα παιδί το οποίο έχει δεξιότητες με τα χέρια του, να φτιάχνει πράγματα. Μπορεί να έρθει και ένα παιδί το οποίο να μην το έχει τόσο καλά με τα χέρια του, με τις δεξιότητες του δηλαδή, και απλά να μπορεί να λειτουργήσει και να χειριστεί, ξέρω εγώ, ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Ή να είναι πολύ καλό στο marketing. Δεν ξέρω, να πάει σε μια αντιπροσωπεία εξαρτημάτων ή οχημάτων ή δεν ξέρω τι. Από τη σχολή σας θα πρέπει να βγει για να τον απορροφήσει ο κλάδος αυτός των επαγγελμάτων. Συνήθως η αρχή γίνεται κοντά μας. Άρα θα πρέπει κάποιον να ακολουθήσει το τριετές δίπλωμα στη μηχανολογία αυτοκινήτων, αγγλικό δίπλωμα με τα City and Guilds Αγγλίας. Άρα τα μαθήματα γίνονται στην αγγλική γλώσσα. Γίνονται στην ελληνική γλώσσα, αλλά η αγγλική επικρατεί βελούδινα μέσα στο πρόγραμμα χωρίς να το αντιλαμβάνονται, με τεχνικούς όρους, με εργαστήρια, με οδηγίες στα εργαστήρια, με επιλογή της διδακτικής ύλης στα ελληνικά ή στα αγγλικά ή την απάντηση σε ερωτήσεις ραπτών αγγλικά ή ελληνικά, διότι τα αγγλικά είναι το κλειδί για να μπορεί να ξεκλειδώσει την τεχνολογία και την ανέλυξη του πιο πάνω. Σίγουρα τους φοιτητές τους χωρίζουμε εμείς κάτι την επιλογή και ειδικά στο πρώτο εξάμηνο σε αυτούς οι οποίοι έχουν τα λεγόμενα soft skills και αυτοί οι οποίοι έχουν τα hard skills. Τα soft skills είναι οι άνθρωποι οι οποίοι τους αρέσει η τεχνολογία, πιάνουν τα χέρια τους, αλλά είναι πολλά πιο δυνατοί στην κριτική σκέψη, στην εκτίμηση, στην διάγνωση, στα ηλεκτρονικά. Συνήθως οι κοπέλες είναι έτσι. Που έχετε και μαθήτριες αρκετές. Έχουμε 6-7 μαθήτριες, οι οποίες κάποιες δεν τρόπο να το πω ότι απρέπουν, βρίσκονται σε αντιπροσωπείες οχημάτων και κρατούν πολύ δυνατά πόστα, όπως είναι η διάγνωση, για παράδειγμα. Άρα αρχίζοντας και φοιτώντας τα 3 χρόνια στη σχολή μας διαφαίνεται η κατεύθυνση τους, διαφαίνονται οι ικανότητες τους και έτσι μπορούμε και εμείς πολύ πιο εύκολα
από τα αρχικά στάδια να τους τοποθετήσουμε στη βιομηχανία ώστε να μπορούν να εργοδοτούνται, να πληρώνονται, να ασκούνται και πράγματι να νιώσουν και εκείνοι ικανοί και ότι έχουν επιλέξει πράγματι εκείνο που θέλουν. Πώς συνδυάζεται η θεωρία με την πρακτική κατά τη διάρκεια των μαθημάτων μέσα στη σχολή? Δηλαδή, εσείς στο πρώτο εξάμηνο, όπως μου είπατε, διαχωρίζετε τους μαθητές σε ποιον τομέα είναι καλύτεροι. Η διδακτική ύλη είναι κοινή για όλους. Το 50% θεωρία, 50% πρακτική είναι συνδυασμός, είναι μαζί αυτά τα πράγματα, συνυφασμένα μαζί και διδάσκεται το κάθε unit, όπως ονομάζεται, δηλαδή το κάθε σύστημα αντοχήματος, τόσο στη θεωρία του όσο και στην πρακτική του. Άρα ο φοιτητής είναι υπόχρεος να παρακολουθήσει τα θεωρητικά και τα πρακτικά. Σε τούτη τη διαδρομή διαφαίνεται ακριβώς ποιες είναι οι κλίσεις, ποιες είναι οι κατευθύνσεις τις οποίες πράγματι φαίνονται τα προτερήματα του. Οπότε μπορούμε και εμείς να τον κατευθύνουμε περισσότερο προς την πρακτική ή περισσότερο προς την θεωρητική κατεύθυνση, αλλά η διδακτική ύλη, η πορεία όλων των 3 χρόνων με βάση το σύλλαβος του City and Guilds είναι κοινή για όλους. Ανθία μου, αν ένας νεαρός ή μια νεαρή που θα πάει στη σχολή και θα αντιληφθεί την κλίση του και θα αντιληφθεί ότι εδώ τα καταφέρνω κάπως καλύτερα, αλλάζει η όλη του ψυχολογία και προσέγγιση με τον τρόπο που βλέπει τη σπουδή, που είτε συμφωνούν οι γονείς του με αυτήν του την επιλογή, είτε διαφωνούν. Κοίταξε, σίγουρα η ευθυγράμμιση της δικής μου δεξιότητας και κλίσης με την επιλογή της σπουδής μου είναι κάτι το θεμελιώδες. Διότι σίγουρα αυξάνει τις πιθανότητες για μακροχρόνια ευτυχία, για προσωπική και επαγγελματική ικανοποίηση και επιτυχία, όταν αυτό που κάνω το αγαπώ και μου ταιριάζει, τότε πάβει να είναι καταναγκαστικό έργο και γίνεται πηγή έμπνευσης και δημιουργίας. Άρα παίζει πάρα πολύ ρόλο, σίγουρα. Συμφωνώ. Είναι το κλειδί της όλης υπόθεσης. Εάν πηγαίνουμε κάπου με το ζόρι, όπως λένε, τότε είναι καταναγκαστικά έργα. Εάν πηγαίνω κάπου και με ευχαριστεί, τότε μπορώ να δημιουργήσω και πηγαίνω σε έναν χώρο που στην ουσία δεν εργάζομαι. Στην ουσία κάνω το χόπι μου, πληρώνομαι, παράγω, φαίνομαι, προχωρώ, προσφέρω. Τούτο είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή να συνδυάσει, να κάνει ένα επάγγελμα το οποίο τον ευχαριστεί. Και νομίζω από την πλευρά της καθοδήγησης, ας πούμε, στα πρώτα στάδια, είναι πολύ σημαντικό τούτο, έτσι, να διαφανεί ότι όλοι είναι πολύ καλοί σε κάτι. Πιάσετε το που το στόμα μου, ότι κανένας δεν είναι καλός σε όλα, αλλά όλοι μας είμαστε καλοί σε κάτι. Αρκεί να το ανακαλύψουμε έγκαιρα. Γιατί αυτό σίγουρα θα κερδίσουμε και χρόνο και δεν θα χάσουμε χρόνο, γιατί είναι πάρα πολλά παιδιά που θα επιλέξουν μια σπουδή επειδή ήταν οι προσδοκίες των γονέων τους, ένιωθαν την πίεση και τελικά δεν θα τους καλύψει, θα νιώθουν δυστυχισμένοι. Πολλοί από τους νέους που αποτείνονται σε εμάς είναι ακριβώς για αλλαγή σπουδής ή καριέρας, γιατί πήγαν κάτι το οποίο δεν τους εταιριάζε, δεν το αγαπούσαν και τελικά δεν το αντέξαν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δημιουργά το άγχος το πράγμα. Βέβαια. Ναι. Ψυχολογική είναι έτσι, καταπώνηση, να πούμε, πίεση και διαφωνίες, τσακωμούς. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό το έργο που γίνεται, ας πούμε, στα αρχικά στάδια, στο να πιστούν και οι γονείς και να διαφανεί ότι είσαι καλός. Πράγματι, ας πούμε, τούτο σου ταιριάζει, δεν νομίζω σου ταιριάζει το πράγμα. Μια ερώτηση που τους λέω εγώ συνήθως είναι: θα ήθελες να πάμε και οι δυο μας να παρακολουθήσουμε ένα course για σεφ, ας πούμε? Μου αρέσει. Λέω τούτε εμένα. Δηλαδή ο καθένας έχει κάποιες κλίσεις, άρα δεν μπορεί να το κάνει με το ζόρι και θα πρέπει, ας πούμε, στη συζήτηση με τους γονιούς και τους φοιτητές να φανεί ότι αυτά που σκέφτονται οι γονείς μπορεί να μην είναι τα ίδια με εκείνα που σκέφτεται το παιδί. Και όταν υπάρχει μια έξτρα ουδέτερη, ας το πούμε, υποστήριξη, το παιδί εκδηλώνεται και λέει: ναι, μα εγώ φοβούμαι, ας πούμε, τα μαθηματικά, αρέσκει μου να βλέπω, ας πούμε, να μην φαντάζομαι, όπως, ας πούμε, ένα που σπουδάζει ιστορία.
Φανταστείτε, ας πούμε, τη μάχη του, ξέρω εγώ, του Γρανικού ποταμού, σκέφτεται άλλο να τρέχουν, σκέφτεται με στο νου του. Εάν μπορεί να τα σκεφτεί, να συγκρατήσει, τότε μαθαίνει την ιστορία. Όμως στη μηχανική δεν είναι έτσι. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι ένα υβριδικό όχημα, ας πούμε, έχει μπαταρίες μέσα υψηλής τάσης που μοιάζουν με έναν κουτί ορθογώνιο, όπως άλλες μικρές μπαταρίες και σκέφτονται. Όχι. Είναι εδώ. Ορίστε μπροστά σου. Δες το και έτσι είναι και έτσι να μαθαίνεις και μετά πας τούτο που να δουλεύεις, ας πούμε. Άρα τούτα πρέπει να φανούν που προηγουμένως εάν νιώθει άνετα το παιδί, εάν του αρέσκει. Πάνω σε αυτό που λέτε ότι ορίστε είναι εδώ, οι εγκαταστάσεις και ο εξοπλισμός παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, ειδικά στο επάγγελμα σας. Στις εγκαταστάσεις της σχολής σας, τι θα συναντήσει κάποιος ερχόμενος εκεί? Θα είναι ένα τύπου συνεργείο που έχει μέσα οχήματα και δουλεύουν οι μαθητές πάνω? Οι εγκαταστάσεις της σχολής μας, μπορώ να το πω άνετα ότι εντυπωσιάζουν όποιον έρθει, και ειδικά τους γονείς. Και εγώ προσωπικά δίνω ιδιαίτερη εντύπωση στην πρώτη μαθηκιά που θα δείξει κάποιος, ας πούμε. Άρα τα εργαστήρια μας είναι ένας χώρος στον οποίο επιδιώκουμε να δουν μετά την αρχική συνέντευξη, να δουν. Άρα να δουν τι έχουμε. Πραγματικά έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε από ηλεκτρονικής πλευράς, από λογισμικά προγράμματα, από οχήματα τα οποία βρίσκονται όλα εν κινήσει, εγκαταστάσεις, εσωτερικές τάξεις, εξομοιωτές, οι οποίοι μπορούν να φανούν στο χώρο, φαίνονται στο χώρο και κάνουμε σύντομα μια ξενάγηση στην οποία δείχνουμε την πρίκα μας, να πούμε, η οποία είμαστε σίγουροι ότι υπερτερεί από άλλα εκπαιδευτικά ιδρύματα και προκαλώ. Πράγματι, οι εγκαταστάσεις πρέπει να είναι εγκαταστάσεις οι οποίες να προσφέρουν πραγματικότητα, όχι προσομοίωση. Δηλαδή, να κάνουμε ό,τι κάνουμε το πράγμα. Όχι. Να κάνουμε το κέικ, μάλιστα. Θέλω το αλεύρι μου, θέλω τα αυγά μου, θέλω και το μίξερ μου και δείξε μου πώς να το κάνω. Όχι, ας πούμε, παίρνουμε τα αυγά, τα αναμειγνύουμε και μετά. Όχι, θέλω να δω. Άρα θέλουμε. Πρέπει να σε εμπνεύσει κιόλας για να ασχοληθείς και να κάνουμε και κάτι άλλο που το παραδοσιακό. Μπράβο, ακριβώς. Έτσι. Οι εγκαταστάσεις είναι πολύ σημαντικές και εμείς τις διαθέτουμε. Ναι. Από ποια ηλικία ξεκινούν να το ψάχνουν, άνθια μου, τα παιδιά για το τι θα ακολουθήσουν? Κοιτάξτε, σίγουρα τουλάχιστον εμείς με το πακέτο του επαγγελματικού προσανατολισμού που ασχολούμαστε, λέει ότι η ηλικία έναξης μπορεί να είναι τα 14 χρόνια. Που είναι και περίπου η ηλικία που, αν πάμε με το δικό μας το σύστημα, είναι λίγο πριν φύγουν από το γυμνάσιο για να πας στο λύκειο, που ίσως πρέπει να, να πάρουν μια κατεύθυνση. Άρα έτσι αρκετά νωρίς. Βέβαια υπάρχουν και παιδιά που δεν είναι έτοιμα σε αυτήν την ηλικία να επιλέξουν, αλλά μπορούν τουλάχιστον να αρχίσουν να το σκέφτονται. Και να οριμάσει σιγά σιγά τούτη η ιδέα μέσα τους. Η ερώτηση σε εσάς είναι από ποια ηλικία τα παιδιά μπορούν να έρθουν και να κάνουν εγγραφή στη σχολή? Μέχρι πριν 2 χρόνια, με βάση τους κανονισμούς στο City and Guilds, τα City and Guilds είναι το awarding body το οποίο ελέγχει τη σχολή, δηλαδή το σώμα το οποίο ελέγχει τις εξετάσεις, την ποιότητα, τα πάντα. Όλα γίνονται βάσει τις οδηγίες. Πρέπει να ήταν απόφοιτος τεχνικής σχολής ή απόφοιτος λυκείου. Σημαντικό είναι να πούμε ότι εμείς λαμβάνουμε υπόψη μας ότι όταν κάποιος έρθει στη σχολή για εγγραφή αρχίζει, είτε ξέρει είτε δεν ξέρει, αρχίζουμε από το 0. Άρα το άγχος ότι εγώ δεν ξέρω και εγώ με τις τεχνικές ενώ εσείς είσαστε του λυκείου του δεν υπάρχει. Άρα οι αρχικές προδιαγραφές ήταν των απολυτήριων λυκείου, τεχνικής σχολής κτλ. Όμως τώρα υπάρχει ένα νέο πρόγραμμα το οποίο υιοθετήθηκε από τα City and Guilds, το λεγόμενο Apprentice. Το Apprentices είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο δεχόμαστε φοιτητές από την ηλικία των 16 χρονών. Στην ηλικία των 16 χρόνων σημαίνει ότι έχει τελειώσει την τρίτη γυμνασίου. Άρα, εάν κάποιος νιώθει ότι πράγματι έχει τις ικανότητες, έχει την κλίση και βασανιέται να πούμε, στο να ακολουθήσει στο λύκειο τα υπόλοιπα μαθήματα τα οποία πολλές φορές λέμε δεν μου αρέσκουν, δεν με αφορούν. Δεν σημαίνει βέβαια ότι τα μαθήματα δεν αφορούν κανέναν, πρέπει να γίνονται, αλλά συγκεκριμένα για τα άτομα λέει δεν τα θέλω, ας πούμε. Θέλω να αφοσιωθώ σε τον τομέα. Οπότε γίνεται μια ξεχωριστή επιλογή, μια ξεχωριστή συνέντευξη, ας το πούμε, μαζί τους, επιλέγουμε άτομα
τα οποία μπορεί να τα δεχτούμε στην ηλικία των 16 χρονών με τη συνένεση των γονιών τους και να βρίσκονται τουλάχιστον για 6 μήνες κάτω από επιτήρηση με ειδικό μέντορα, ο οποίος θα τους παρακολουθεί. Εάν στους 6 μήνες δεν μπορούν να προσαρμοστούν, είτε γνωσιολογικά είτε στο περιβάλλον, τότε σταματά η φοιτησή τους. Επειδή τα μαθήματα σας είναι απογευματινά, αυτό μπορεί να γίνει σε συνδυασμό με τη φοιτηση τους είτε στην τεχνική σχολή είτε στο Λύκειο και το απόγευμα να παρακολουθούν τα δικά σας μαθήματα. Επειδή μου ένας μαθητής τώρα έχει επιλέξει ότι θα πάει στο μειόμικρον της τεχνικής σχολής, που είναι η μηχανολογία οχημάτων. Και το απόγευμα θέλει να έρχεται στη σχολή σας ή να το κάνει παράλληλα. Είναι εφικτόν αυτό να γίνει? Είναι εφικτόν εάν νιώθει ότι πράγματι ένιωθει καταπίεση, να πούμε ότι το κάνει γιατί είναι κάτι που τον ευχαριστεί, που τον κυριότερο που είπαμε. Άρα, εάν τον ευχαριστεί, τότε είναι σαν να πάει στο σύλλογο, ας πούμε, σαν να πάει στο καφέ να μιλήσει με κάποιους οι οποίοι έχουν τις ίδιες απόψεις και ιδέες, να μιλήσουν για την ομάδα τους. Άρα θα μιλήσουν για τα αυτοκίνητα. Άρα αρκετοί το κάνουν. Οι πρώτοι που το ετόλμησαν ήταν ξένοι, Ρώσοι, Ουκρανοί, οι οποίοι το πρωί ήταν στα σχολεία τους κανονικά, ενώ ταυτόχρονα το απόγευμα, δηλαδή 6 και 30 με 9 και 4, επιτούσαν στη σχολή μας. Ουσιαστικά κάτι δεν πρέπει να γίνεται ούτε καταναγκαστικά ούτε καταπιεστικά. Ακριβώς. Μπορείς κάποιον να τον υποχρεώσεις να πάνε σε 2 σχολεία, όπως λέμε, επειδή έτσι θέλει. Πρέπει να τον νιώθει πραγματικά. Και εμείς προσφέρουμε κάτι άλλο. Για να προβληματίσουμε, προσφέρουμε μια ανοιχτή πρόσκληση σε όλους όσοι νομίζουν ότι τους αρέσει η τεχνολογία οχημάτων. Και πρέπει να προσέξουμε, αρέσκουν μου τα αυτοκίνητα. Άλλο μου αρέσκουν τα αυτοκίνητα. Και άλλο μου αρέσκει η τεχνολογία, η σπουδή τούτης της δουλειάς. Έχουμε μια ανοιχτή πρόσκληση να έρθουν στη σχολή μας. Θέλουν τον Ιανουάριο, τον Φεβρουάριο, τον Μάρτιο, θέλουν μια φορά, μια ώρα, 3 ώρες, 5 ώρες να παρακολουθήσουν. Πρωτοετής, δευτεροετής, τριτοετής σε θεωρητικά πρακτικά μαθήματα, να παρακολουθήσουν τεταρτοετής τους Master Mechanic, επιλέγοντας ήδη. Δεν θα τους πούμε εμείς, δηλαδή, πάτε σε τούτη την τάξη που είναι καλή ή παρακολουθήστε τούντα εργαστήρια που είναι καλή. Πες μας πού θέλεις να πάεις, μισή ώρα, έναν τεταρτό. Εάν είσαι στρατιώτης, όταν να μπεις στο στρατό, αν νιώθεις σήμερα ότι έχεις ελεύθερο χρόνο, έλα. Άρα πάρεις τα κομματάκια, τα puzzle, και βάρτε στο δικό σου το puzzle και άρχισε να συμπληρώνεις βιωματικές εικόνες που θα σε βοηθήσουν, ας πούμε, όταν θα τελειώσεις το Λύκειο, να μπορείς να πεις τελικά είναι τούτο που μου αρέσει. Πράγματι με ενθουσιάζει. Εγώ πάνω νομίζω ότι είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Τελικά δεν είμαι για τούτα τα πράγματα. Εμείς τούτο πράγμα θέλουμε το να γίνεται από προηγουμένως. Ανεξάρτητα αν θα έρθουν κοντά μας ναι ή όχι. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε, να καταλάβουν τι είναι η μηχανολογία αυτοκινήτων, ερχόμενοι και βιώνοντας στο εργαστήριο, στις τάξεις, για να πάρουν την απόφαση να καταλάβουν τι είναι το πράγμα. Άνθια μου, πόσο σημαντικό είναι ένας νέος ή μια νεαρή να γνωρίζει το χώρο σπουδών που θα επιλέξει? Αυτό που ανέφερε δηλαδή τώρα ο κύριος Μελέτης, μπορεί να προλάβει την αλλαγή κατεύθυνση των σπουδών που ανέφερες προηγουμένως? Ναι, αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί καμιά φορά άλλο πώς νομίζουμε ότι είναι ένας κλάδος ή με τη φαντασία μας ή τι ποθούμε ή τι φανταζόμαστε ή τι θα μας άρεσε να είναι μια σπουδή, ένας κλάδος ή ένα επάγγελμα, και άλλο να το δούμε και λίγο βιωματικά, γιατί τότε μπαίνουμε πραγματικά στο ρόλο και κατανοούμε περί τίνος πρόκειται. Είναι εξαιρετικά σημαντικό, σίγουρα. Πολύ συχνά το βλέπω αυτόν και στα παιδιά που έρχονται. Λένε θέλω να γίνω, ξέρω εγώ, κάποιοι μου λένε θέλω να γίνω ψυχολόγος σαν εσένα ή ψυχοθεραπευτής. Γιατί? Διότι έχουν στο μυαλό τους τις εικόνες που βλέπουν στον κινηματογράφο που καμία σχέση δεν έχουν στην πράξη με το επάγγελμα. Επομένως, τούτο που προσφέρετε εσείς πραγματικά θεωρώ ότι είναι πραγματικά πολύ σημαντική ευκαιρία. Βιώνουν τα παιδιά, κάνουν τις ερωτήσεις τους, μαζεύουν τις πληροφορίες τους σε ανύποπτο χρόνο, χωρίς καμιά υποχρέωση. Άρα είναι ανοιχτή πρόσκληση σε οποιοδήποτε ήδη προβληματίζεται. Βέβαια, η σχολή τώρα έχει κλείσει, θα ανοίξουμε τον Σεπτέμβριο, αλλά κατά τη διάρκεια του χρόνου, κάποιος, ας πούμε, στη νέα χρονιά μπορεί να πει από τον Οκτώβριο. Ας πάω τον Δεκέμβριο, ας πάω τον Μάρτιο και τον Απρίλιο, ας πούμε, που να έχω καιρό. Να έρθει να δει, εάν πράγματι του αρέσει, μετά να πάει σε άλλο επάγγελμα που νομίζει ότι του αρέσει. Μπορεί να του αρέσει η ιατρική. Αν δει όμως,
μπορεί να έχει προβλήματα, ας πούμε. Μπορεί να υποτιμήσει. Ναι, μπορεί να υποτιμήσει. Άρα αυτά θα συναντά καθημερινά στους κλάδους. Οπότε βιώνοντας στους χώρους μπορεί να πάρει τις εικόνες και τα βιώματα που χρειάζεται για να αποφασίσει. Μα κανονικά του τον εθαρρύνουν και με την εβδομάδα εργασίας που βάζουν στα σχολεία, που δυστυχώς κάποιες φορές δεν εφαρμόζεται σωστά. Ναι. Ναι, θέλω να δώσω και λίγο, ας πούμε, έτσι μια λίγο παραπονούδια, ας πούμε, για την καθοδήγηση που γίνεται στα σχολεία. Έχω δει, ας πούμε, μερικές φορές ότι κάποιοι δεν γνωρίζουν ακριβώς το τι γίνεται, γιατί δεν βιώσαν οι ίδιοι ή δεν το μελετήσαν το θέμα. Με αποτέλεσμα να βλέπουμε, για παράδειγμα, φοιτητές να επιστρέφουν μετά το 8ο μήνα της φοιτησής τους στο πανεπιστήμιο, να επιστρέφουν πίσω και να μου λέει, ας πούμε, τελικά λέει μου έπαθα τι, ναι, τι είναι, λέει μου επίασε μηχανολόγος, μηχανικός, αλλά κατάλαβα ότι δεν έχει να κάνει τίποτα με αυτοκίνητα. Αυτό είναι κάτι που μπερδεύει. Ναι, τα πράγματα, όμως η ρίζα των πραγμάτων είναι πιο κάτω. Η ρίζα των πραγμάτων είναι ότι θα πρέπει κάποιος να καταλάβει ότι η πορεία που έχει ένας νεαρός σήμερα στην τεχνολογία, στην μηχανολογία γενικά, είναι δύο κατευθύνσεις. Η πρώτη κατεύθυνση είναι η ακαδημαϊκή. Άρα πηγαίνουμε να κάνουμε έναν BSc Automotive Engineering, ένα Master in Automotive Engineering και προχωρούμε σαν ακαδημαϊκή. Και το άλλο είναι τα vocational qualifications, δηλαδή τα επαγγελματικά προσόντα. Τα επαγγελματικά σπουδές είναι οι οποίες συνδυάζουν χέρια και σκέψη. Τα ακαδημαϊκά είναι 95-98% θεωρία. Πώς μπορώ να ενισχύσω ένα μέταλλο, πώς μπορώ να κάνω μια ανάρτηση του οχήματος καλύτερη, πώς μπορώ να αυξήσω την αεροδυναμική, που είναι άλλα πράγματα. Όταν τα αντιληφθούν τα πράγματα, οι υποψήφοι φοιτητές αλλά και γονείς, διότι οι γονείς μερικές φορές έχουμε τον φοιτητή ο οποίος απλά έχει δεξιότητες, μπορεί να μην είναι καλός γενικά στα μαθηματικά, στη φυσική, στα μαθήματα, είναι καλός στη σκέψη, καλό μυαλό, καλή οπτική επαφή, ας πούμε, με το περιβάλλον, με τα πράγματα, πολύ καλό στα χέρια και οι γονείς μου πάνε να γίνεις και εσύ, ας πούμε, γιατρός που γίνει ο εξάδερφος σου, της θείας σου της Λένιας, ας πούμε, να γίνεις και εσύ ή να ακολουθήσεις το επάγγελμα, ας πούμε, του δικηγόρου που είναι έτσι τα πράγματα. Δηλαδή, απιστώσουμε ποιες είναι οι ικανότητες των παιδιών να καταλάβουν ακριβώς τις δύο κατευθύνσεις και οι δύο, και οι γονείς και τα παιδιά. Βλέπω την απόγνωση στο πρόσωπο της άμυνας. Αυτά που αντιμετωπίζεις συνήθως, νομίζω, καθημερινά. Σίγουρα. Γι' αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Και το πακέτο που προσφέρουμε εμείς είναι 3 διαφορετικά τεστ. Είναι τεστ προσωπικότητας, τι μου ταιριάζει με βάση το χαρακτήρα μου και την προσωπικότητα μου. Τεστ ενδιαφερόντων, δηλαδή τι μου αρέσει να κάνω. Μπορεί να ταιριάσει στην προσωπικότητα μου, αλλά μπορεί να μην μου αρέσει να το κάνω. Και τεστ ικανοτήτων, έτσι, γιατί μπορεί να μου αρέσει, αλλά να μην έχω τις ικανότητες ή την προσωπικότητα, για παράδειγμα. Άρα είναι ο συνδυασμός και των τριών και βλέπουμε που υπάρχουν κοινά, έτσι. Ναι, πολύ σημαντικό. Ποιες είναι σήμερα οι μεγαλύτερες ανάγκες της αγοράς στη βιομηχανία της αυτοκίνησης? Δηλαδή, ερχόμενοι οι νεαροί στη σχολή σας την επόμενη μέρα, τελειώνοντας, βρίσκουν δουλειά? Εγώ λέω όχι την επόμενη, την προηγούμενη. Άρα βρίσκουν δουλειά συνήθως, επιδιώκουμε να βρουν δουλειά μετά το πρώτο εξάμηνο. Άρα μπορούν να συνδυάσουν σπουδές και δουλειά ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα. Το επιδιώκουμε. Γιατί η πρακτική τους εξελίσσεται πολλά γλύωρα. Τα βιώματα τους στον κόσμο, στην πραγματικότητα του επαγγέλματος είναι πολύ γρήγορα. Άρα οι προοπτικές για εργοδότηση είναι άμεσες, στην ουσία αν κάποιος έχει τα προσόντα και τώρα βρίσκονται στο top. Η τεχνολογία είναι τόσο πολλά πιεστική και ειδικά όσον αφορά τα ηλεκτρονικά συστήματα τα οποία στα αυτοκίνητα σήμερα είναι στο full. Η τεχνολογία, η υβριδική και ηλεκτρική τεχνολογία στα αυτοκίνητα, άρα υπάρχει μια μεγάλη ζήτηση στον κλάδο σήμερα, άμεση εργοδότηση, φτάνει αυτό που θα το επιλέξει να γίνει το οποίο θέλει. Άρα εγώ μπορώ να πω ότι στη δική μας σχολή, στο School of Automotive Engineering, στη Λεμεσόν έχουμε 98% απασχόληση.
Συνεργάζεται η σχολή με εταιρείες ή αντιπροσωπείες, δεν ξέρω, που να απορροφούν κατευθείαν τους φοιτητές σας? Η σχέση μας με τις μεγάλες αντιπροσωπείες οχημάτων που υπάρχουν στην Κύπρο, τα μεγάλα συνεργεία, είναι πολύ καλές. Η συνεργασία μας είναι συνεχόμενη και έχουμε ένα μεγάλο ενδιαφέρον για τους φοιτητές μας, προσφέροντας τους ειδικά πακέτα κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους, προσφέροντας υποτροφίες και συνήθως η απασχόληση γίνεται κατά τη διάρκεια της σπουδής, ενώ παρακολουθούνται οι φοιτητές όσον αφορά την απόδοση τους. Άρα μπορεί να πω συγκεκριμένα εγώ σαν μελέτη σε μια αντιπροσωπεία εισαγωγέων οχημάτων σήμερα και μπορώ να πω ότι μπορώ να ακούσω από τους 50 εργοδοτούμενους, ξέρω εγώ, να ακούσω 45 καλημέρα κύριε μελέτη, ας πούμε, για την Αττική μας φοιτητές. Αυτό είναι κάτι που είναι ένας παράγοντας που θα επιλέξουν το επάγγελμα τους οι νέοι για την επόμενη μέρα, άθια μου, αν θα βρουν δουλειά, αν θα εργοδοτηθούν. Είναι μια γωνία το γουνιό. Σίγουρα αυτό είναι κάτι που συμβαίνει μέσα στην κουλτούρα της οικογένειας. Έτσι. Και επίσης το να θέλουν τα παιδιά να εργαστούν κιόλας, ακόμα και όταν είναι μαθητές ή στον ελεύθερο τους χρόνων ή τα καλοκαίρια για να βγάλουν έτσι έναν εισόδημα, είναι κάτι που ξεκινά από την οικογένεια. Εξαρτάται πώς θα γίνει. Αν γίνεται με πίεση ή άγχος ή επιβάρυνση από τους γονείς, ή αν γίνεται επειδή όντως το παιδί έχει την περιέργεια και το κίνητρο και την ενέργεια να το κάνει αυτό. Η ερώτηση μου είναι άλλη. Εάν το να επιλέξω έναν επάγγελμα που την επόμενη μέρα θα μου δώσει εργασία, Αν είναι προϋπόθεση εννοείς. είναι ένας παράγοντας ο οποίος θα παίξει ρόλο στην απόφαση είτε του παιδιού είτε της καθοδήγησης από τους γονείς? Εξαρτάται από την ωριμότητα του παιδιού που επιλέγει. Έτσι, γιατί πολλά παιδιά μπορεί να επιλέγουν μια σπουδή, αν την επιλέγουν επειδή τη θέλουν ήδη, μπορεί να μην τους απασχολεί και τόσο πολύ. Ναι, γιατί κάνουν τα όνειρά τους, έτσι, δεν είναι και τόσο μες στην πραγματικότητα. Αν η ωριμότητα τους όμως είναι τέτοια, μπορεί και να το σκεφτούν ή να ρωτήσουν κιόλας ποιες είναι οι πιθανότητες να βρουν δουλειά. Γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα και στις μέρες μας βλέπουμε ότι υπάρχει και ο κορεσμός επαγγελματικός, υπάρχει πάρα πολύς ανταγωνισμός, ειδικά στην Κύπρο είμαστε έτσι ένας μικρός χώρος, ένας μικρός τόπος. Άρα παίζει και αυτό. Η αυτοκίνηση αλλάζει συνεχώς. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα, υβριδικά αυτοκίνητα, αυτόνομα αυτοκίνητα που έχουμε δει. Ακόμη στην Κύπρο δεν τα έχουμε δει, αλλά τα έχουμε δει στο εξωτερικό, αυτοκίνητα που κινούνται μόνα τους. Αυτά σίγουρα αλλάζουν το επίπεδο γνώσεων του μηχανικού, του μηχανολόγου που θα ασχοληθεί με αυτό το όχημα. Υπάρχουν διαφορετικά skills που πρέπει να έχει ένας φοιτητής για να ασχοληθεί με ένα συγκεκριμένο τομέα, ή εσείς κάνετε μια σφαιρική εκπαίδευση σε αυτό? Δηλαδή, ένας μηχανικός που θέλει να ασχοληθεί μόνο με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα θα πάρει μια άλλη κατεύθυνση. Ένας μηχανικός που θέλει να ασχοληθεί με τα υβριδικά αυτοκίνητα θα πάρει μια άλλη κατεύθυνση. Ή κάνουν όλοι όλα μέσα στο πλαίσιο της εκπαίδευσης? Γενικά, η διδακτική ύλη, το σύλλαβος το City English ανανεώνεται κάθε 4 χρόνια. Άρα, κάθε 4 χρόνια είναι αναγκαίο γιατί η τεχνολογία ήδη έχει αλλάξει. Άρα, ανανεώνεται ώστε να προσφέρει μια σφαιρική εκπαίδευση και προσέγγιση σε όλες τις τεχνολογίες, αλλά υπάρχουν και εξειδικευμένα μαθήματα τα οποία γίνονται, τα οποία αγγίζουν τα κύρια σημεία, όπως είναι τα υβριδικά ηλεκτρικά, όπως είναι η τεχνολογία ATAS, που βρίσκεται τώρα στα αυτοκίνητα για την υποβοήθηση των οδηγών, να μην εμπλέκονται σε δυστυχήματα. Όλα αυτά περιλαμβάνονται μέσα στα 3 χρόνια της σπουδής και επιπρόσθετα ο φοιτητής, τελειώνοντας, μπορεί να πάρει την εξειδίκευση τούτη, γιατί η σχολή είναι πιστοποιημένη ώστε να μπορεί να πιστοποιήσει άλλους τεχνικούς οι οποίοι βρίσκονται στο κατάλληλο επίπεδο, ώστε να πάρουν τις αναγκαίες πιστοποιήσεις για να εργάζονται στα υβριδικά ηλεκτρικά οχήματα, τα οποία περικλείουν κινδύνους
τεράστιους κινδύνους για όσους δεν μπορούν να τα χειριστούν σωστά. Άρα αγγίζουμε όλα αυτά τα θέματα και προσφέρουμε όλες τις πιστοποιήσεις κατά την διάρκεια ή μετά το πέρας των σπουδών ή προσφέροντας το επίπεδο 4 που είναι οι Master Mechanics, όπου ακριβώς αγγίζουν τα σημεία στα οποία βρίσκεται η τεχνολογία σήμερα, ακριβώς στο σημείο που πρέπει όσον αφορά τη θεωρία, την πρακτική, αλλά και τη διάγνωση, την προσέγγιση διάγνωσης. Επειδή είμαστε και έτσι στο χρονικό διάστημα τώρα που έγιναν οι εγγραφές, τις τεχνικές, στα λύκεια, κάποιοι μαθητές επέλεξαν να πάνε κάπου, κάποιοι θα αλλάξουν μετά και πάει λέγοντας. Για παράδειγμα, έναν παιδί θέλει να πάει μηχανικός οχημάτου και έχω γεμίσει θέσεις στην τεχνική σχολή την οποία ήθελε να πάει και δεν είχε θέσεις. Τι μπορεί να κάνει? Θα πάρει θα πάει σε έναν άλλον κλάδο να παρακολουθεί τα μαθήματα μέχρι να ξανανοίξουν οι θέσεις στην επόμενη χρονιά, άρα θα χάσει τη χρονιά. Μπορεί να έρθει σε εσάς να κάνει κάποια μαθήματα, να προχωρά, ούτως ώστε στην επόμενη χρονιά να ξαναπάει στον κλάδο που θέλει. Θα πάει στο θεωρητικό κλάδο μέχρι να δει αν αδειάζουν θέσεις στον πρακτικό. Πώς μπορεί να το διαχειριστεί ένα παιδί που όντως πραγματικά αυτό θέλει να κάνει και αυτόν επιλέγει, αλλά το σύστημα εκπαίδευσης των σχολείων μας είναι συγκεκριμένο. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο δημιουργείται όσον αφορά τη διαχείριση των φοιτητών από το Υπουργείο Παιδείας και ειδικά από την τεχνική εκπαίδευση. Είναι ο περιορισμένος αριθμός θέσεων. Με αποτέλεσμα να υποχρεώνει ένα φοιτητή, έναν μαθητή, ο οποίος θέλει να πάει στην θεωρητικό μέρος ή στο πρακτικό μέρος, να του λέει ότι δεν υπάρχουν θέσεις, να πάει σε τεραπλικός μέχρι να δούμε τι μπορεί να γίνει. Δεν νομίζω ότι το πράγμα είναι σωστή προσέγγιση. Δεν κάνουμε κάτι παραπλήσιο μέχρι να δούμε τι μπορεί να γίνει για να κάνουμε το οποίο θέλουμε. Θα πρέπει από προηγουμένως όλα αυτά τα θέματα να διευθετούνται, να γίνονται κατάλληλες ενέργειες και από προηγουμένως μέσω των συμβούλων στα σχολεία να μπορούν να αφουγκραστούν όλη αυτή τη ζήτηση και να δουν τι γίνεται. Εμείς βεβαίως είμαστε ανοιχτοί να δεχτούμε τέτοιους φοιτητές, αλλά μην ξεχνάτε ότι κάποιος ο οποίος έρχεται στην ηλικία των 16 χρονών στερείται στη συνέχεια του απολυτήριου εξετάξιας σχολής. Άρα, εάν η πορεία του θα απαιτήσει κάπου το απολυτήριο εξετάξιας σχολής, τότε ενδεχομένως να συναντήσει κάποια προβλήματα. Εάν όμως δεν υπάρχουν άλλες επιλογές και απλώς θα περνώ την ώρα μου σε έναν άλλον κλάδο μέχρι να δούμε τι είναι να γίνει, αυτό είναι λάθος. Ο λόγος που κάνω την ερώτηση είναι γιατί φέτος συγκεκριμένα βρέθηκα στην τεχνική σχολή Λέμεσου, όπου κάποια τμήματα μεταξύ άλλων και η μηχανική οχημάτων είχε νομίζω 15 θέσεις και οι υποψήφοι ήταν 30. Άρα 15 παιδιά πρέπει να μείνουν εκτός. Και έγινε μοριοδότηση ανάλογα με το γενικό έλεγχο των παιδιών, όπου μπήκαν οι πιο ψηλές βαθμολογίες στο τμήμα και τα άλλα παιδιά μείναν έξω. Η ερώτηση μου όμως είναι η εξής. Εάν γίνουν το παιδί που ο γενικός του είναι 14 και άνουν τα χέρια του καλύτερα από εκείνο που το γενικό του είναι 17, είναι άδικο. Βέβαια είναι άδικο και για τον άλλον που έχει 17 να μείνει εκτός για να μπει ο άλλος που τα χέρια του πιάνουν καλύτερα. Οπότε είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρεύμα. Από την άλλη, πολλά πράγματα δεν μπορεί να κάνει ούτε ο μαθητής ούτε ο γονέας, γιατί το σύστημα εκπαίδευσης στην Κύπρο αυτόν είναι. Θα πρέπει να αλλάξει. Ακριβώς πρέπει να αλλάξει. Με ποιους τρόπους και πότε δεν το γνωρίζουμε. Όμως πραγματικά για έναν παιδί των 15-16 χρονών, και τούτο να μας το πεις σίγουρα εσύ καλύτερα, θεία μου, που είναι ο κόσμος του, είναι το main θέμα του τη δεδομένη στιγμή, μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο. Ούτε μπορεί να βάλει plan B, ούτε να βάλει δεύτερη επιλογή να πάει λίγο υδραυλικός. Και είναι ψυχολογική καταπίεση που δέχεται αυτός ο ανθρώπους. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Γι' αυτόν και πριν που έλεγα για τον ρόλο του γονέα, να πάμε λίγο πιο πίσω στην αρχή της συζήτησης μας, ότι ο γονέας πρέπει αρκετά νωρίς να προσφέρει στο παιδί τα κατάλληλα ερεθίσματα,
να κάνει ανοιχτές συζητήσεις για εναλλακτικές επιλογές από την αρχή, να υπάρχουν και οι εναλλακτικές, να μην είμαστε κολλημένοι σε κάτι συγκεκριμένο, διότι αν δεν τα καταφέρουμε, σημαίνει ότι μετά θα μείνουμε ξεκρέμαστοι. Έτσι. Είναι καλά να υπάρχει από την αρχή, να καλλιεργηθεί από την αρχή. Έτσι. Το plan B. Μπράβο, όχι το plan B και το plan C. Χρειάζεται. Διότι μετά μπορεί να βρεθούμε σε μια δυσάρεστη θέση, σίγουρα. Ποιες δεξιότητες πρέπει να έχει ένας νέος, μια νέα, που θα διαπρέψει στον τομέα σας, που θα ανοίξουν οι πόρτες και θα κάνει πράγματα. Το πρώτο απ' όλα είναι καλός χαρακτήρας και προσωπικότητα. Είναι το α και το α ξανά να πω, το οποίο ζητούν άπαντες. Καλός χαρακτήρας και καλή προσωπικότητα. Μετά χτίζουμε πάνω στο χαρακτήρα τις γνώσεις, τις απαραίτητες οι οποίες πρέπει να υπάρχουν, οι θεωρητικές γνώσεις. Στη συνέχεια να έχει πράγματι την ικανότητα των δεξιοτήτων, των πρακτικών δεξιοτήτων, τις οποίες εγώ πάντα το δείχνω έτσι, οι οποίες πρέπει να είναι μαζί, τούτε έτσι να πηγαίνουν μαζί. Οπότε σε συνδυασμό με την κριτική σκέψη, ώστε να μπορεί να κρίνει, διότι σήμερα τα πάντα είναι στην κρίση, την τελική κρίση του τεχνικού. Τα λογισμικά προγράμματα, τα διαγνωστικά κτλ. Θα διαγνώσουν, θα δώσουν κάποια αποτελέσματα. Πώς τα κρίνουμε αυτά τα αποτελέσματα, ή βλέπουμε κάποιες ζωντανές μετρήσεις την ώρα που εργάζεται μια μηχανή. Πώς τις κρίνουμε, μπορώ να πάρω απόφαση, είμαι σε εκείνο το επίπεδο που έχω τη γνώση, έχω τη μόρφωση, έχω τις δεξιότητες, ώστε να μπορέσω να πάρω απόφαση και να πω πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα και να καθοδηγήσω άλλον κόσμο. Άρα προσωπικότητα, χαρακτήρας, δεξιότητες, γνώση, να υπάρχει επίπεδο γνώσεων. Αν υπάρχουν παράπλευρα στα λογισμικά προγράμματα, στα κομπιούτερ, στα αγγλικά, οπωσδήποτε όλα αυτά πλαισιώνουν των τεχνικών ώστε να του δώσουν μια ανωδική πορεία, την οποία επισημαίνουν όλοι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται στον χώρο των αυτοκινήτων και τους ζητούν. Πολλές φορές βλέπω στις αποφοιτήσεις μας, όπου παρευρίσκονται εκπρόσωποι από εταιρείες κτλ. Βλέπει μια κοπέλα, ας πούμε μια φοιτήτρια, η οποία πρότευσε. Και ενώ πιένει να πάρει το αριστείο, λέει: θέλω την τούτη. Λέω: δεν είναι δική μου για να σας την δώσω. Πρέπει να την προσεγγίσετε. Άρα, όταν υπάρχει το πακέτο, αμέσως θα το διακρίνει κάποιος, αμέσως θα το πάρει. Να κάνω και την ερώτηση του εκατομμυρίου τώρα. Θέλει το παιδί μου να σπουδάσει μηχανικός και θέλω και εγώ να τον στηρίξω. Μπορώ, είναι προσιτά τα δίδακτρα για να φέρω το παιδί μου, γιατί το οικονομικό είναι κάτι που μας απασχολεί όλους. Υπάρχουν αυτές οι χορηγίες, οι φοιτητικές, δεν ξέρω ποιες, που θα έρθουν να με βοηθήσουν σαν γονέα, να βοηθήσω το παιδί μου να ολοκληρώσει το όνειρο του, αν αυτόν είναι. Σίγουρα υπάρχουν τα δίδακτρα, διότι χωρίς τα δίδακτρα μπορεί να επιζήσει η σχολή, να πληρωθούν οι καθηγητές. Υπάρχουν τα αναγκαία δίδακτρα. Στην περίπτωση τη δική μας είναι 3.900 το χρόνο. Όμως υπάρχει δυνατότητα επιδότησης διδάκτρων από τη στιγμή που εργάζεται κάποιος φοιτητής σε συναφές επάγγελμα που έχει σχέση με τη μηχανική οχημάτων ή με τη λέξη μηχανική. Τότε μπορεί να επιδοτηθούν τα δίδακτρα του σε έναν ποσοστό γύρω στο 60 με 70%. Μεγάλο ποσοστό. Να μην ξεχνούμε τις υποτροφίες τις οποίες προσφέρει η σχολή, που για την ώρα είναι 1.000 ευρώ το χρόνο. Να μην ξεχνούμε τα πακέτα τα οποία δίνουν καθοδόν οι διάφορες εταιρείες. Λέει το 60-70 το παίρνεις, το υπόλοιπο 30 το αναλαμβάνω εγώ. Υπό την προϋπόθεση ότι οι βαθμολογίες, η συμπεριφορά κτλ. Θα είναι σε αυτόν το επίπεδο συνεχόμενα μέχρι να τελειώσεις. Άρα με τη χορηγία, με τις υποτροφίες, με τα πακέτα, με την εργασία την οποία κάνει ένας φοιτητής κατά τη διάρκεια της μέρας, είναι μια επίπονη σπουδή. Εργάζεσαι την μέρα και φοιτάς τη νύχτα. Έτσι είναι. Της μεν παιδεία η ρίζε πικρέ, από την ώρα που ξεκινήσαμε, έχω να πω, και το παρακολουθεί και η Άνθια και τη βλέπω στα βλέμματα, δεν το ωρεοποιείται το όλο.
Όχι, μιλά έτσι. Δεν το ωρεοποιείται με το πραγματικότητα. σύμφωνα με την πραγματικότητα. Η τεχνολογία έχει ανάγκες. Πρέπει να πει ο άλλος έξω να είναι έτοιμος και να κάνει για τον τη δουλειά. Αλλιώς υπάρχει chance. Πού μπορεί να καλέσει για να πάρει πληροφορίες ένας ενδιαφερόμενος και πού μπορεί να σας βρει, με ποιους τρόπους θα επικοινωνήσει μαζί σας? Μπορεί να επικοινωνήσει, μπορεί να μας δει στην ιστοσελίδα μας, στα Instagram, στα TikTok, στα λοιπά. Μπορεί να επικοινωνήσει μέσω του κανονικού μας email, στα τηλέφωνα μας, 2595-45 ή στο info της σχολής που είναι η πιο συνηθισμένη επικοινωνία ή τηλεφωνικός. Είμαστε στον παραλιακό δρόμο, παράδος Φραγκλίνου Ρούσβελτ, στο ύψος των κοινωνικών ασφαλίσεων περίπου. Αλλά μας κάνει ένα search αμέσως στη Σχολή Μηχανολογίας Αυτοκινήτου, SAE, αμέσως όλες οι πληροφορίες υπάρχουν. Σας ευχαριστώ πολύ για την εδώ σας παρουσία και τους δύο. Μας λύσατε πάρα πολλά ερωτήματα που είχαμε. Σίγουρα έχουμε κι άλλα, αλλά νιώθω ότι απαντήσαμε αρκετά ερωτήματα και δικά μας και του κοινού που τον ενδιαφέρει και ευχόμαστε να δώσουμε απαντήσεις και λύσεις στα παιδιά που πραγματικά ψάχνουν που είναι το μέλλον τους. Εμείς ευχαριστούμε. Μας δόθηκε η ευκαιρία να πούμε 2-3 κουβέντες, τουλάχιστον αυτός όλος ο κόσμος να μην αγχώνεται, οι γονείς και οι φοιτητές και να προσεγγίσουν το όλο θέμα μέσω των ειδικών και να μπορέσουν να πάρουν την καθοδήγηση που πρέπει για να κάνουν τη σωστή επιλογή. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αν το κλείσιμο είναι δικό σου και θέλω να κλείσουμε με ένα μήνυμα και προς τα παιδιά και προς τους γονείς για την επιλογή που καλούνται να πάρουν σήμερα για το μέλλον τους. Ναι, λοιπόν, για τα παιδιά θα ήθελα να πω χαλάρωσε, έτσι, πάρε μια βαθιά ανάσα. Η ζωή είναι μαραθώνιος, δεν είναι σπριντ. Πάρε το χρόνο σου σιγά σιγά για να βρεις την πορεία σου. Στους γονείς θα ήθελα να πω ότι η αγορά εργασίας αλλάζει με καταιγιστικούς ρυθμούς. Επαγγέλματα που καμιά φορά μέχρι και πριν 20 χρόνια μπορεί να ήταν ασφαλή, να θεωρούνταν ασφαλή, στις μέρες μας φθήνουν, ενώ άλλα γεννιούνται διαρκώς. Μπορεί να υπάρχουν και κάποιες επιλογές που μπορεί να τις υποτιμήσαμε ή να μην τις σκεφτόμαστε, αλλά να είναι ιδανικές για το παιδί μας. Οπότε αν γονέα, άφησε το δικό σου παρελθόν και κοίταξε μπροστά στο μέλλον. Μείνε δίπλα στο παιδί σου, να το κάνεις να νιώσει ότι έχει τις ρίζες για να νιώσει την ασφάλεια, αλλά να του δώσεις και τα φτερά για να πετάξει προς την κατεύθυνση που επιθυμεί εκείνο. Σας ευχαριστώ πολύ πολύ.